Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε κολοκυθοκευτέδες φούρνου. Έτσι, χωρίς πολλά λάδια, πεντανόστιμοι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, έχουμε 4 κολοκυθάκια, είναι 600 γραμμάρια, έτσι. Θα τα τρίψουμε στο χοντρό του τρίφτη. Αφού τα τρίψαμε θα βάλουμε αλάτι, μία κουταλιά του γλυκού, μην βάλετε παραπάνω γιατί θα βάλουμε και τυριά, αφήνουμε στην άκρη. Πάμε να κόψουμε τα μυρωδικά μας. Εδώ έχω 4-5 κρεμμυδάκια φρέσκα. Τα αφήνουμε στην άκρη. Εδώ έχω φρέσκο δυόσμο. Εάν δεν έχετε φρέσκο μπορείτε να βάλετε ξερό, περίπου ένα κουταλάκι του γλυκού. Απλά να ξέρετε ότι ο φρέσκος ο δυόσμος δεν είναι τόσο έντονος όσο είναι ο ξερός, έτσι. Γι' αυτό και είδατε ότι έβαλα αρκετό για να μας χουρουλήσει το φαγητό μας. Αφήνουμε στην άκρη. Μισό ματσάκι μαϊντανό. Είναι όλα φρέσκα από τον κήπο μας αυτά. Πάμε να στραγγίξουμε τώρα το κολοκύθι μας. Θέλουμε να βγάλουμε όσο περισσότερο υγρό μπορούμε, γιατί το κολοκύθι βγάζει συνέχεια υγρά. Πιέζουμε καλά με μία σπάτουλα. Βλέπετε, αυτό εδώ δεν το χρειαζόμαστε. Στο μπολ μας θα ρίξουμε 3 αυγά. Χτυπάμε. Ωραία. Θα ρίξουμε το κολοκύθι μας. Θα ρίξουμε το μαϊντανό, το κρεμμύδι, το δυόσμο, ανακατεύουμε, ένα κρεμμύδι πολτοποιημένο, $50 γραμμάρια ελαιόλαδο, πιπέρι, «100 γραμμάρια ρεγκάτο ή Kerrygold, ό,τι θέλετε εσείς,
μερικές κουταλιές αλεύρι. Το αλεύρι που έβαλα είναι αλεύρι που φουσκώνει μόνο του για να γίνουν αφράτη. Τα υλικά της συνταγής τα βάζω πάντα στην περιγραφή του βίντεο και πάντα στο πρώτο σχόλιο. Το αλεύρι που έβαλα είναι 130 γραμμάρια ή 7 με 8 κουταλιές της σούπας. Εντάξει. Τέλος, θα βάλουμε 250 γραμμάρια τυρί φέτα. Αν έχετε χρόνο, καλό είναι να το αφήσετε ένα μισάωρο να βγουν τα αρώματα των μπαχαρικών. Έτσι, αν δεν έχετε χρόνο, θα συνεχίσουμε κατευθείαν. Ανάβουμε το φούρνο μας στους 200 βαθμούς αντιστάσεις. Έχουμε απλώσει μία λαδόκολλα. Μπορείτε να βάλετε κουταλιά εσείς αν θέλετε. Εγώ το κάνω για ομορφιά πιο πολύ. Αν έχετε κουπάτ, το βάζετε. Αν όχι, δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Οι κεφτέδες μας είναι έτοιμοι. Αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να ρίξουμε λίγο ελαιόλαδο από πάνω. Έτσι, έχει προθερμανθεί ο φούρνος όπως σας είπα 200 βαθμούς. Αντιστάσεις, πάμε για ψήσιμο. Οι κολοκυθοκεφτέδες μας είναι έτοιμοι. Πριν κλείσω το βίντεο θέλω να σας πω ότι αλεύρι μπορεί να σας πάρει και λίγο παραπάνω. Είναι ανάλογα το πόσο θα στύψετε τα κολοκύθια. Έτσι, δηλαδή θα υπολογίσετε 130 με 200 γραμμάρια. Θέλουμε να στέκετε για να μην υπάρχει πρόβλημα. Το ψήσιμο είναι 40 λεπτά στους 200 βαθμούς αντιστάσεις. Αυτό είναι η πρότασή μου για σήμερα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!